Μικρή ψυχρά. Όλη μέρα παρέα. Ναι, το θέμα είναι ότι η Σοφία, εφόσον σταμάτησε, ο Δημήτρης δεν πιστεύεται και να μόνο μαζί με τη Σοφία, μαζί με τον Δημήτρη, για μόνο και όλη αυτή η παρέα, Ζακ, απομακρύνθηκαν. Η Σοφία τότε ξεκίνησε να κάνει περισσότερη παρέα, να έβλησε την Χριστίνα και μετά άρχισε να κάνει παρέα με τον Δήμαρχο. Οπότε, όλο αυτό δεν βγάζει ιδιαίτερο νόημα. Όλη μέρα γιατί ήταν στο δωμάτιο, παρέα. Τι εννοείς? Εννοώ ότι αφού δεν την εμπιστεύεται και μπορεί να ήθελε να κάτσει με το φίλο του. Την εκείνη στιγμή αποφάσισε ότι δεν είχε θέμα, αλλά μετά κατάλαβε ότι όλο αυτό δεν έχει αλλάξει. Και μιλάγαμε μετά και σχολιάζαμε το γεγονός ότι δεν σκέφτηκε κατευθείαν να ψηφίσει εσένα, να κρατήσει εσένα που είσαι φίλος του. Α, το σκέφτηκε. Ναι. Εμένα μου το εξήγησε μετά. Το ξέρω, αλλά δεν βγάζει νόημα. Okay, δεν βγάζει νόημα, δηλαδή θα είσαι εσύ, είμαι εγώ και θα προσπαθείς να το σκεφτείς στρατηγικά. Δηλαδή όλο αυτό επιβούσε απλά μια στρατηγική της Σοφίας. Γιατί το να προσπαθεί είναι παντού για να μην ψηφίσει. Δεν είναι. Είναι κάπως περίεργο. Και εμένα τώρα κάθεσε που τα εξήγησε η Σοφία, η Ραμόν. Και με λίγο έχω σοκαριστεί γιατί. Γιατί βγάζει νόημα αυτό που λέει. Πρώτον, έχει βάση. Όντως δεν βασίζεται σε βλακίες. Και επίσης όντως. Δηλαδή τώρα να προτιμήσει να ακούσει κάποιον άλλον αντί για σένα που να λέει ότι είναι ο Νικόλας ο φίλος μου, αλλά εντάξει, μήπως να σου τον δήμαρχο για να φύγει. Ναι, αλλά και πάλι το ξέραμε, το περιμένει ο Τζέιμ, θα το περιμένουμε. Όταν δεν μπορείς να ξέρεις, μπορεί έξω ο κόσμος να λέει ότι είσαι το καλύτερο παιδί και ότι λες την αλήθεια. Φασαρίες και ότι είσαι νέα Μέγκη. Δεν το ξέρουμε αυτό. Δεν το ξέρουμε αυτό. Σωστό. Θα βάλω, δηλαδή εγώ εσένα, εγώ πήγα στο δωμάτιο επικοινωνίας και είπα ότι σκεφτόμουν να ψηφίσω στρατηγικά μόνο και μόνο για να μου φύγει ο φίλος μου ο Νικόλας. Και η Σοφία που είναι φίλη σου δεν το σκέφτηκε κατευθείαν να σε σώσει. Εγώ θα ήμουν σε φάση τα χαμηγή με το βάουτσερ και τι που θα έχει ψηφιστεί και θα ήμουν σε φάση. Λοιπόν, παιδιά, έχω το βάουτσερ. Ο Νίκος μένει εδώ. Και θα ξανάσω καθόμουν. Δεν σε καταλαβαίνω. Δεν υπάρχει περίπτωση. Και περιοικείς κάτι, πιστεύω ότι θα κάνεις σχέση του. Εννοείται. Οπότε δεν μπορώ να διανοηθώ. Εγώ απλά τη είπα ότι έχω την ευχαριστώ για το αποτέλεσμα. Αντιλαμβάνεσαι ότι δεν μπορώ να μην το εκτιμήσω. Μου εξήγησε ότι ακριβώς επειδή το σκεπτικό της ήταν να φύγει η Άννα Μαρία, ήθελε να τη βάλει δίπλα σε έναν δυνατό παίκτη. Και επειδή λόγω των προστρεβών πίστευε ότι ο Δήμαρχος υπάρχει πιθανότητα να φύγει, ήθελε να βάλει εμένα. Αυτό είναι κάτι που έχεις, αυτό είναι κάτι που συμβαίνει, αλλά δεν, ούτε εσύ ούτε εγώ μπορούμε να ξέρουμε. Είναι καλή κοπέλα, δεν μπορώ να πιστέψω κάτι κακό. Τουλάχιστον αυτή τη στιγμή ψήφω ότι είναι καλή κοπέλα. Είναι λάθος. Και απλά το κάνει όντως αυτό. Γιατί το να μήπως δεν παρέες. Το κάνει και εμένα. Δεν ξέρω πώς βαχώ. Νίκο,
θυμίσω ότι. Να σου το θυμίσω. Ένα άνθρωπο που κάνει παρέα με όλους. Δεν είναι αληθινό. Δεν το πιστεύω αυτό. Μπορεί να είσαι ευγενικός με όλους. Γιατί εγώ πάντα είμαι ευγενικός με όλους και καλός με όλους. Αλλά δεν μπορώ να κάνω παρέα με όλους. Κάθεσα ποτέ με τον δήμαρχο από μόνος μου. Να κάτσω να του πω. Ξέρεις κάτι, ναι, τι κάνεις περισσότερο τώρα. Μόλις έμαθα όλα αυτά, απομακρύνθηκα. Πρόσεξε με, απομακρύνθηκα. Είπα να πάω να του δώσω τώρα τις μπαταρίες. Έχω πάει 100 φορές να μεταφέρω μπαταρίες. Που δεν κάτσε να μιλήσουμε. Κάτσε και μιλήσαμε. Άλλο αυτό και άλλο το κάνω παρέα στρατηγικά για να κερδίσουμε ένα παιχνίδι. Αυτό είναι την προσωπία. Είναι κακό. Είναι άσχημο. Και δεν έχω προσωπικά. Κάθε μπορώ να του πει. Μπορείτε σε παρακαλώ απλά. Όχι να το τέτοιο. Απλά να το βάλει στο μυαλό σου. Τα παρατηρώ όλα. Τα παρατηρώ όλα και σήμερα. Καλώς την. Τι. Τι. Είναι ψυχάρα αυτός. Είναι ψυχάρα. Α, στο σοκ. Σοκ. Ρε παιδιά, μην πιστεύεστε κανένα. Εγώ πάρω απόφαση. Όχι, εντάξει, θα εμπιστευτώ 2-3 άτομα που αυτά, αλλά... πώς σε εξηγώ. Με ποιοι θέλω, ας πούμε, άμα εγώ ας πούμε. Στους παιδά, θα είναι καθαροί όλοι και θα είναι η top του σπιτιού. Και μετά να σπουσοφίζει το κοινό. Το κοινό. Όχι η πουλή και όχι η φίδια και όχι αυτό. Ας, δεν το... ο Θεέλης δεν καταλαβαίνει γιατί δεν μπαίνει σε συζητήσεις. Ναι. Εγώ είμαι παντού, όπως και εσύ. Και καταλαβαίνεις, παίρνεις στοιχεία ναι, από το χαρακτήρα σαφώς. Του καθένα. Δηλαδή αυτό που, που λέμε εγώ τώρα για από εδώ και από εκεί, και εννοείται ότι είναι αντιληπτό και το έχουμε δει όλοι. Εννοείται. Αλλά και εγώ θα... Εγώ το έχω παρατηρήσει, αλλά με σημασία ξέρεις κάτι, Σοφία. Είναι απλά. Όχι, δεν μπορώ, κοίτα, δεν μπορώ να ξέρω το λόγο που συμβαίνει. Αλλά τώρα που έμαθα κάποια πράγματα παραπάνω, το βλέπω ξεκάθαρο. Τι γίνει αυτό. Εγώ τη βλέπω και τον Δημήτρη, τσεδέστηκε πάρα πολύ μαζί της. Για τον Δημήτρη το αρχηγό λέμε τώρα. Και μετά πήγε η άλλη και τον καλό τον έπιασε και του είπε όχι έτσι, όχι έτσι, γιατί έχει το μπλαμπλάκι και λέει... Τι να πω ρε παιδιά, έχω τρελαθεί σε αυτό το παιχνίδι. Αλλά δεν σημαίνει ότι πιστεύετε. Θα πάω να σπίσω λέω. Δεν πιστεύω. Τι κάνει η Σοφία, μπορούμε να... και η Χριστίνα. Ο καθένας να κάνει ό,τι θέλει και κρίνεται γι' αυτό και εγώ αυτό που είπα... Εμένα αυτό που είναι ότι... Ρε μαλάκα! Όχι ρε, όχι ρε μαλάκα!